JV εδώ, vlog νούμερο 4. Ναι, vlog νούμερο 4. Το ξέρω κι εγώ αυτή τη φορά καλύτερα. Έκατσα και το ψάξα λίγο γι' αυτό. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω άπειρα για τα μηνύματα που μου έχετε στείλει και με βοηθάτε για εσείς να ξεκινήσω. Θέλω να σας πω ευχαριστώ. Δεύτερον, θέλω να πω μια μεγάλη συγγνώμη για χθες, για το χθεσινό βίντεο. Ο Βίκτορ το πήρε λίγο φάση πατριωτικά, δείτε το κάτι τέτοιο. Δεν πειράζει όμως. Συγγνώμη για αυτό που έγινε. Θα προσπαθούμε να το επανορθώσουμε. Τώρα όσον αφορά για το κανάλι, επειδή βέβαια είμαστε μικροί ακόμα, είναι μικρό το κανάλι που έχουμε, θα έχει κάποιες μικροαλλαγές, δηλαδή πέραν vlogs καλή ώρα, θα έχει και άλλα θέματα όπως γενική συζήτηση και άλλα πολλά. Π.χ. μπορεί να κάνω και κάποιο Q&A. Με ρωτάτε και απαντάω, ξέρετε. Τώρα το πότε αυτό δεν το γνωρίζουμε ακόμα, θα δούμε πότε θα συμβεί. Κάτι άλλο. Μια άλλη αλλαγή είναι το ότι στα βίντεο τα δικά μου πλέον δεν θα είμαι μόνο εγώ κάποιες φορές καλή ώρα, θα με βοηθάει και ο Victor Pub. Το κανάλι θα είναι από κάτω. Επίσης κάτι άλλο για το κανάλι του Victor. Για σήμερα θα ανεβάσω ένα vlog όπως σας έχει πει και ο ίδιος. Θα το ανεβάσω το vlog, ok, ναι. Αλλά επειδή υπάρχουν κάποια τεχνικά προβλήματα, προς το παρόν δεν θα μπορέσει να φτιάξει κάποιο βίντεο μεγαλύτερο, ας πούμε, όπως σχολιασμό βίντεο και κάτι τέτοιο. Προς το παρόν δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο. Προς το παρόν, έτσι. Περαιτέρω δεν γνωρίζω, ρωτήστε τον ίδιο, θα σας απαντήσει σίγουρα. Για αυτό το βίντεο δεν έχω κανονίσει κάποιο θέμα, για να πω την αλήθεια. Απλά επειδή είχα κάποιες δουλειές, είχα κάτι τρεχάματα, δεν μπορούσα να κανονίσω κάτι. Αλλά επειδή δεν ήθελα να σας αφήσω έτσι, είπα να φτιάξω αυτό. Ένα αυτό. Και δεύτερον, ευχαριστώ πολύ για το vlog νούμερο 2. Γιατί πολλά άτομα, όσο είδα και πώς μου στείλατε εσείς οι ίδιοι στο Facebook και στο email, σας άρεσε πολύ να κάνω ένα vlog παρόμοιο σαν αυτό και όχι να κάνω κάποιο θέμα. Ωραία, θα προσπαθήσω να το κάνω αυτό. Δηλαδή να κάνω κάτι σαν το vlog 2 σκεφτείτε, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, δεν θα πω περαιτέρω, θα τα μάθετε στην πορεία και το τι θα συμβεί, αλλά και για τις αλλαγές όπως είπα θα συμβούν, okay. Τώρα όσον αφορά για τις αλλαγές, για το δικό μου το κανάλι θα με βοηθάει κάποιες φορές ο Victor Pub. Θα με βοηθάει όπως αυτός μπορεί και στο δικό του κανάλι κάποιες φορές θα το βοηθάω και εγώ ο ίδιος όπως μπορώ. Δείτε το σαν αλληλοϊποστήριξη, κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο, τέλος πάντων ξέρετε. Μίγα δεν φταίω, συγγνώμη. Συγγνώμη γι' αυτό. Και ναι, αυτά για αυτό το βίντεο, ένα μικρό vlog. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα subscribe, το εκτιμάω. Αφήστε και κάτω στα σχόλια ιδέες για ένα επόμενο vlog ή οτιδήποτε άλλο. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.